Για τις τροπολογίες συγκεκριμένα θέλουμε να πούμε δύο λόγια. Σε ό,τι αφορά την τροπολογία, την υπουργική τροπολογία του Υπουργείου Ενέργειας, Περιβάλλοντος και Ενέργειας μάλλον, εμείς την καταψηφίζουμε. Και την καταψηφίζουμε στη βάση, άσχετα αν η κυβέρνηση, οι υπουργοί κτλ. Μπορεί να υπερθεματίζουν ή να πανηγυρίζουν κτλ. Στην ουσία δεν αντιμετωπίζει το πρόβλημα και δεν απαντά μάλλον στα προβλήματα της ακρίβειας, της ενεργειακής φτώχειας που βυθίζεται ο λαός μας. Και το ζήτημα δεν είναι το υπερκέρδος, όπως πάνε τώρα εδώ να φορολογήσουν ή να πάρουν μέρος κτλ. Το ζήτημα είναι η τεράστια κερδοφορία που εδώ και τόσους μήνες, τόσα χρόνια, η παραγωγή ηλεκτρικής ενέργειας θησαυρίζουν σε βάρος των λαϊκών στρωμάτων, λαϊκών οικογενειών, της πλειοψηφίας του λαού μας. Και αυτό οφείλεται φυσικά λόγω μιας συγκεκριμένης πολιτικής για την οποία ευθύνονται όλα τα κόμματα, όχι μόνο η σημερινή κυβέρνηση και ο ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί καλά ακούσαμε τον κύριο Φάμινο προηγουμένως, αλλά αυτή την πολιτική στα πλαίσια της κοινής στρατηγικής που συναποδέχεστε, Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ κτλ. Λοιπόν, της απελευθέρωσης της ενέργειας, της αγοράς ενέργειας, του χρηματιστήριου της ενέργειας, τα τέλη και πάει λέγοντας, όλα αυτά δεν πρόκειται να αντιμετωπίσουν το κύμα ακρίβειας στο κομμάτι της ενέργειας και βέβαια το χρηματιστήριο ενέργειας, μην ξεχνάμε ότι αποτελεί βασική μορφή απελευθέρωσης. Είναι το βασίλειο της κερδοσκοπίας. Έτσι λοιπόν, η όποια επιστροφή από αυτό το υπερκέρδος, πού θα πηγαίνει? Θα πηγαίνει στο Ταμείο Ενεργειακής Μετάβασης. Πού πηγαίνουν τα χρήματα του Ταμείου Ενεργειακής Μετάβασης? Μέρος υποτίθεται επιστρέφεται στους λογαριασμούς μέσω των λογαριασμών των καταναλωτών, άρα τα παίρνουν πάλι οι εταιρείες, και ένα άλλο ποσό, ένα άλλο κομμάτι τέλος πάντων, πηγαίνει πού? Στις επενδύσεις αυτών οι οποίοι υπερκερδοφορούν για να επενδύουν στις πράσινες ανανεώσεις, στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, οι λεγόμενες πράσινες επενδύσεις. Και φυσικά, για αυτούς τους λόγους καταψηφίζουμε, όπως και με τα υπόλοιπα άρθρα που αναφέρονται στην συγκεκριμένη τροπολογία, στο ζήτημα του άρθρου 2 που βάζει για την υπηρεσία ζήτησης ηλεκτρικής ενέργειας. Δηλαδή, στην ουσία, θεσμοθετείται ένα όργανο, μια υπηρεσία, η οποία θα είναι ο κόφτης, θα λειτουργεί ως κόφτης στα νοικοκυριά, είτε να κόβουν, να το πω έτσι, την κατανάλωση της ενέργειας, ή σε διαφορετική περίπτωση, αν δεν συμμορφώνονται, να τους επιβάλλουν άγρια χαράτσα. Αυτό είναι. Και φυσικά τα άρθρα 3, 4 κτλ. Έχουν να κάνουν με την υλοποίηση αυτής της κεντρικής στρατηγικής, της κεντρικής πολιτικής που συνομολογείτε όλοι σας, απελευθέρωσης της ενέργειας, της ενεργειακής μετάβασης κτλ. Και εδώ να θυμίσουμε, κύριε Πρόεδρε, πως πριν από μια εβδομάδα η κυβέρνηση ψήφισε ένα μέτρο που αναμένεται να επιβαρύνει τους καταναλωτές με περισσότερα από 300 εκατομμύρια το χρόνο, με τη θέση της αύξησης των χρεώσεων στις υπηρεσίες κοινής ωφέλειας. Με τον Υπουργό, φυσικά, όπως αναφερόταν στην τροπολογία της συγκεκριμένη, να αποφασίζει κατά το δοκούν το ύψος της νέας επιβάρησης. Και όλα αυτά την ίδια ώρα που τα λαϊκά νοικοκυριά, εκτός από τη φοροελαϊλασία, μέσω της οποίας δίνονται οι επιδοτήσεις στους ομίλους, καλούνται να καταβάλουν και ένα πρόσθετο κόστος μέσω των λογαριασμών του. Θα κληθούν, μάλλον, να καταβάλουν ένα πρόσθετο κόστος μέσω των λογαριασμών ρεύματος. Άρα λοιπόν, καταψηφίζουμε τη συγκεκριμένη τροπολογία. Σε ό,τι αφορά την δεύτερη τροπολογία του Υπουργείου Ανάπτυξης και Επενδύσεων, εδώ, κύριε Υπουργέ, στα άρθρα 3 και 4, στα 3 και 4, εμείς θα τα καταψηφίσουμε και θα καταψηφίσουμε εκτός αν, νομίζω, αν το αλλάξετε, έστω τελευταία στιγμή. Εμείς η ένστασή μας και η ψήφιση των συγκεκριμένων άρθρων, αν ήταν ξεχωριστά και θα τα καταψηφίσαμε, διότι εξαιρείται από την διάθεση των προϊόντων υλοτομίας. Ποιο? Το δασαρχείο. Το δασαρχείο ήταν αυτά που μοιράζανε στον κόσμο. Λοιπόν, και το δεύτερο, βεβαίως το άρθρο 5 το καταψηφίζουμε, που αφορά τη λειτουργία των καταστημάτων την Κυριακή. Αυτό δεν πρόκειται να ευνοήσει τους μικρούς αυτοαπασχολούμενους ή τα μαγαζιά. Πρόκειται να τις μεγάλες αλυσίδες και τα μεγάλα εμπορικά κέντρα που υπάρχουν και εδώ αλλά και σε διάφορες πόλεις στην Ελλάδα, και με τους εργαζόμενους στο χώρο, τους εμπορικούς υπαλλήλους, να
αναγκάζονται να δουλεύουν και τις Κυριακές. Φυσικά, στο άρθρο 1, στο άρθρο 2 μάλλον, εδώ θα μπορούσε, για παράδειγμα, ποιο είναι. Προβλέπεται δηλαδή η παράταση ισχύω από δημοτική υπερορία. Επιβάλλονται στην ουσία εντός εκτός εισαγωγικών υπερορίες, διότι δεν υπάρχει προσωπικό. Πάρτε προσωπικό για να καλύψει τις ανάγκες. Και φυσικά το άρθρο 1 θα το καταψηφίζαμε. Λοιπόν, στο σύνολο αυτής της τροπολογίας θα το τοποθετούμαστε αρνητικά.